βλέπω κάτω ρε. Ναι, νάτι. Να τρυπώσω. Μπράβο ρε Λόλα! Μπράβο κοπέλα μου! Ναι! Μπράβο ρε Λόλα, μπράβο! Άντε καλά, απόρτ! Μπράβο Λόλα! Έλα εδώ, έλα φουριά, πάρτι! Πάρτι φουριά! Ναι, όποιο την πάρει! Έλα, μπράβο, έλα! Έλα εδώ κοπέλα μου, έλα! Έλα Λόλα! Έλα κοπέλα μου, έλα! Έλα Λόλα! Έλα! Έλα Λόλα, πόρτ! Την πήρε η φούρια ρε! Μπράβο! Άντε Λόλα! Είδες που σου λέω, άμα χτυπήσει πάνω από 4 είναι η φέρμα στη Λόλα, να ξέρεις. Πού είναι? Έλα Λόλα, φέρτη. Έλα μου εδώ. Εδώ, Λόλα, εδώ. Έλα, φέρτη. Έλα. Μπράβο κοπέλα μου, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Ντοριάζει. Γιώργο! Όχι. Μπράβο οι κοπέλες μου. Φίλε, έκανε μια ενέργεια η φούρια. Άστο. Δεν μπόρεσα να ρίξω ήσουν εσύ. Γιώργο, πήγε εδώ πέρα, δεν μου φάνηκε και πολύ. Εδώ πήγε μέσα, δίπλα. Εγώ που φέρω την έχει πάρει η δεύτερη δικιά μου.
Μακάρι ρε φίλε. Πάρτε όλα. Πού είσαι ρε? Πρέπει να είναι τραυματισμένη. Άρτη Λόλα. Δεν σε βλέπω. Είμαι απέναντί σου φάτσα, το νου σου. Εδώ είναι το πουλί, Η φούρια την έχει, να ξέρεις. Αν δεν έχει ψοφήσει. Πήγαινε πάνω της. Μην είναι και ψόφια. Μας έφυγε. Πω χάλι. Τι χάλι ήταν αυτό ρε. Πω. Θα την πάρουμε ρε, πάμε. Πώς μου φύγε. Ρε φίλε εδώ λέω θα τη σπάσει πάλι. Έλα ρε, μην πέφτεις, πάμε, έλα. Φίλε λέω θα την τέχω, πανεύκολο πουλί έχασα εγώ.
Τη βλέπω κάτω, ρε. Ναι, να τη. Τη βλέπω, ρε. Τη βλέπω, Γιώργο. Άντε. Το νου σου. Θα κάνει φτερό. Τη βλέπεις? Είναι εδώ στον κορμό μπροστά μου. Μ' ακούς? Έχει ένα μικρό δεντράκι, χαμηλό. Φίλε, έλα. Δεν την... Και τι έγινε, άκου να δεις. Εδώ δεν μπορούσα να ρίξω και εδώ την έχασα. Μπράβο, Φούρια. Είναι χτυπημένο το πουλί, Γιώργο. Είναι. Ναι, ρε. Πάμε να τη βρούμε το τέλος. Όχι, ρε, χτυπημένη από σένα εννοώ. Ναι. Την είδες να φεύγει εσύ? Ναι, την είδα και έκανε πέρα. Το πουλί είναι βαρεμένο όμως, σου λέω. Πάμε να το βρούνε, πάμε. Φούρια! Ρε Φούρια! Ρε Φούρια! Γιώργο, πήγαινε από πίσω του. Πάνω σου! Ναι, μπράβο Λόλα! Μπράβο Λόλα! Αυτή ήταν? Ναι. Έλα ρε. Ήταν αυτή, αφού η κοινή έκανε εδώ. Μπράβο κορίτσι μου. Μπράβο ρε. Γιατί δεν χτύπησε? Δεν ξέρω. Δεν το είχα ανοίξει το μπίπερ. Εγώ την είδα τη Λόλα την τελευταία στιγμή. Μπράβο. Πού σου φερμάρει η Λόλα? Απόρτ Λόλα. Απόρτ. Καλά που την είδες, φίλε. Θα το χάναμε το πουλί. Μεγάλη μπεκάτσα είναι αυτή. Να το χάναμε το πουλί. Πάμε. Μπράβο Λόλα. Απόρτ. Πόρτ Λόλα. Σε ποιον να πρώτο να πούμε μπράβο ρε παιδιά. Στη Φούρια, στη Λόλα. Η Λόλα, σε ποιον να πρώτο να πούμε μπράβο. Πού είναι? Μέσα. Μέσα καλά. Μέσα καλά. Πού είναι? Άντε καλά Λόλα, άντε καλά. Πόρτ Λόλα. Να έχει μείνει πουθενά πάνω. Πόρτ. Φούρια, έλα. Άντε Λόλα. Ψάξε καλά. Μάγκωσε. Βρήκε. Όχι, μάγκωσε σκύλο. Έλα καλά. Άντε καλά. Κάτσε να πάω εκεί που ξανάριξα. Κάτσε εσύ Γιώργο με τα σκυλιά. Μην έχει μείνει πουθενά πάνω. Ναι ρε, έχει πέσει. Λες να μην έπεσε? Πόρτ Λόλα. Πόρτ. Πού την είδα, τσαλάκωσε. Γιώργο. Εδώ πίσω από το τέτοιο είναι. Εκεί πρέπει να είναι 4 μέτρα πιο μπροστά από σένα. Έλα Λόλα. Έλα, Πόρτ. Άντε καλά. Με την πορεία που είχε. Έλα Λόλα. Άντε. Τι μην έχεις? Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα, μην τρελαθούμε. Έλα Λόλα. Έλα. Απόρτ.
Πόρτκαλα, πόρτκαλα. Πού είναι? Πού είναι? Φέρτη. Έχω βγάλει το φυσική. Και λέμε εμείς τα σκυλιά. Ναι, αυτό είναι τα σκυλιά. Είδες? Κράτα. Δεν πειράζει, να την κρύξω. Α, Κράτα. Λόλα, εγώ σου λέω να τη βρεις. Έλα εδώ. Πάρ' τη, στόμα. Πάρ' τη καλά. Άντε Λόλα. Πάρ' τη καλά, πάρ' τη καλά. Άντε Λόλα, άντε. Έλα, φέρτε εδώ. Μα είπατε ρε. Έλα εδώ, έλα κορίτσι μου, έλα. έλα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Παίρνω εγώ τώρα. Φούρε, στην πήρε φούρε. Άντε να τη χαρείς, πάρε μυρωδιά. Άστε. Μπράβο, μπράβο Φούρια. Μπράβο και στη Λόλα, μπράβο και στην Ήρα, μπράβο. Μπράβο οι κοπέλες μου, καλές. Γιώργο, ωραίο κυνήγι,